Στις Βρυξέλλες βρήκαν τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξη Τσίπρα για εξελίξεις για την απελευθέρωση τριών βασικών στελεχών της Χρυσής Αυγής και την προφυλάκηση του αρχηγού της Νίκου Μιχαλολιάκου. Μιλώντας στο Euronews, δήλωσε ότι πρέπει ψύχραμα να ξεχωρίσουμε τις πολιτικές από τις ποινικές ευθύνες. Οι πολιτικές ευθύνες στην κυβέρνηση υπάρχουν. Δεν υπάρχουν για τις αποφάσεις των δικαστών. Υπάρχουν ακριβώς διότι επί μακρόχρονικό διάστημα ο κύριος Δένδιας και η κυβέρνηση δεν ανταποκρίθηκαν στην υποχρέωσή τους να στείλουν τους φακέλους που είχαν στα χέρια τους στους δικαστές, στον εισαγγελέα. Ο κ. Δένδιας είχε 32 φακέλους. Έπρεπε να περιμένει να γίνουν 33, με τον 33ο φάκελο να είναι αυτός που αφορά τη δολοφονία του Παύλου Φίσα. Ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης αναφέρθηκε και στις ευθύνες του πολιτικού και μηντιακού συστήματος για την άνοδο της Χρυσής Αυγής, αλλά και στις έρευνες για τις χρηματοδοτικές πηγές της οργάνωσης. Περιμένουμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και αγωνία, τώρα που οι ιδιοκτικές αρχές ερευνούν τη δράση της εγκληματικής αυτής συμμορίας, να μάθουμε και να ανακοινωθούν ποια ονόματα επιχειρηματιών, ποιοι από τον επιχειρηματικό κόσμο στην Ελλάδα συνέδραμαν και έδιναν χρήματα στο νεοναζιστικό μόρφωμα.